Γεια χαρά. Κάνω ένα vlogάκι έτσι για το Asus Cross 125. Με ρωτήσατε πως το έχω δει. Έχω βγάλει 173 χιλιόμετρα αυτή τη στιγμή. Τρίξιμο δεν υπάρχει πουθενά. Οι αναρτήσεις του είναι σε πολύ καλό βαθμό, έτσι ικανοποιητικές πάρα πολύ. Φρένα πάρα πολύ καλά και επίσης για κάποιο περίεργο λόγο έχει πολύ καλά λάστιχα. Δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια, νόμιζα θα το πάρω και θα τα αλλάξω κατευθείαν. Τη ζελατίνα την έβαλα τώρα πρόσφατα. Μπορείτε να τη βρείτε στο εξωτερικά και δύσκολα πολύ. Έχω άλλες δύο μου περισσεύουν. Μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα γιατί είναι πολύ καλή. Μπαίνει και αυτή εδώ, έχει τη βασούλα αυτή που βάζεις άμα θες για το κινητό, για το καφέ, πράγματα και τέτοια. Γενικά είναι πολύ δυνατό, σας προτείνω να το πάρετε. Μέχρι στιγμής πολύ καλό, τέλειο. Ούτε τριξίματα, τίποτα. Αυτά από μένα.